Ρωμανής. Έλα, από Τζόκο, Collector, JK. Και η φωτιά. Και το δημιούργημά μας. Εμείς οι απόγονοι του Προμηθέα. Κυρίες και κύριοι. Ναι. Κοιτάξτε παιδιά τι γίνεται εδώ. Ρε μαλάκα, από όχι. Όχι, από. Ο Τζόκο και τα καταφέρνει, ναι. Να δούμε. Θα σβήσει. Όχι. Ναι, Collector. Δίνει μάχη για να μην σβήσει φωτιά. Όχι, νομίζω ότι αρχίσει και παίρνει. Λοιπόν, παιδιά, θυμήθηκα τι έχω καφέγω. Αλλά ανάψει το παγκάζι, δηλαδή... Κοίτα εδώ, ρε μαλάκα. Κοίτα εδώ καμπέζε. Κοίτα μαλάκα. Νάτος ο Τζόκο, νάτος. Να κύριε. Και έγινε το φως, κυρίες και κύριοι. Οι απόγονοι του Προμηθέα. Όχι. Λοιπόν, μαλάκες, Γιάννη τα λέμε. Τα λέμε. Τα λέμε, ρε. Από τα λέμε. Έλα, διακοπή, Ο Τζόκο εδώ. Ο Από. Στη Ρωμάνια πολλά. Εντάξει, τι γίνεται. Είναι το μακέτο. Είναι και το μακέτο, ρε μαλάκα. Α, έλα. Κοίτα το. Τρελή διαφορά, ρε μαλάκα. Έχει το πάνω